Ιταλία. Η χώρα της ζωντάνιας, της μουσικής, του καλού κρασιού και της μοναδικής κουζίνας. Όσες φορές και αν την επισκεφτείς, πάντα θα έχει κάτι καινούριο να σου δώσει. Μια ολόκληρη φιλοσοφία ζωής σε λίγα γράμματα. Ιταλία. Η πανδημία του κορονοϊού στην Ευρώπη την βρήκε πρώτη. Χιλιάδες άνθρωποι δώσαν τη δικιά τους μάχη, με άλλους να βγαίνουν νικητές και άλλοι χαμένοι. Όλοι μας σκύψαμε το κεφάλι στη θέα του πόνου της. Η ίδια όμως σήκωσε το δικό της και υποσχέθηκε πως όλα θα γίνουν όπως πριν. Η Ιταλία θα ανάψει τα φώτα της και πάλι. Οι ήχοι και οι μυρωδιές θα γεμίσουν τους δρόμους της και ο κόσμος θα πλημμυρίσει κάθε γωνιά της. Άλλωστε, για να αστράφτει το φως με τόση λαμπρότητα, πρέπει να συνυπάρξει πρώτα με το σκοτάδι. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στην Αθήνα. Για όσους συνεχίζετε το ταξίδι σας σε άλλο προορισμό, ευχόμαστε καλή συνέχεια. Τελικός προορισμός, Ρώμη. Σήμερα θα ζήσετε μαζί μας μια περιπέτεια με άρωμα Ιταλίας. Έχει πιο ωραίο πράγμα που τώρα ταξιδεύεις τέτοια ώρα. Κατεβαίνει που τις σκάλες σαν το Fashion Night. Τελευταίος να μπει στο αεροπλάνο από το λεωφορείο. Μα δεν μπορώ ρε παιδιά, δεν μπορώ. Κλείστη, κλάμενα, δεν μπορώ. Αλλά με αγαπάνε. Πολύ. Θα ταξιδέψετε με τον συνήθι ύποπτο. Αυτός ο όμορφος, ο μελαχρινός, ο γεροδεμένος. Ναι, εγώ είμαι. Συνταξιδιώτες μου, η καλύτερη παρέα. Ελάτε να τους γνωρίσετε πριν κοιμηθούν. Η μελαχρινή πριγκιπέσα είναι η Βασιλική. Η Βασιλική Παπαμιχαήλ, ηθοποιός και wannabe influencer. Τούτο δάμε δεν τον προλάβαμε. Όταν δεν κοιμάται με ανοιχτό το στόμα, χαμογελά. Είναι ο Άντριου και είναι ξεχωριστός. Με έπιασαν στον ύπνο. Ως συνήθως το πειραχτήρι είμαι εγώ. Άρε πουλούι. Για αρχή θα κατέβουμε στο αεροδρόμιο Τσαμπίνο της Ρώμης. Θα ζήσουμε από κοντά την αιώνια πόλη. Bienvenuti a Roma, στη χώρα του μακαρονιού. Στη χώρα της πίτσας. Της γοητείας. Της αγάπης. Τέλος πάντων, ελάτε. Ξέρετε τι ώρα είναι? Όχι. It's
μάνα μου γάμεις. Έμαθες καμιά λέξη? Sì, Sì! adesso ti po'. Ναι. Io sono alta e molto bella. Είσαι, θα είμαι έναν μπιβότιλος παρακαλώ, που σημαίνει είναι πάρα πολύ όμορφη. Θέλεις να Και σου... ψηλή. Και ψηλή. Να σου πω και τον νέο όμως. Εγώ λέω ότι ξέρεις Ιταλικά, αλλά δεν το ξέρεις ότι ξέρεις. Τι είναι? Δηλαδή, ας πούμε, να δοκιμάσουμε λίγο. Η σκάλα πώς είναι στα Ιταλικά? Σκάλα. Σκάλα. Η τούρτα. Τούρτα. Η πίτσα. Πίτσα. Το μακαρόνι είναι το ίδιο. Μακαρόνι. Αλήθεια. Η στράτα. Η στράτα μας σικουρελού. Η χίλια βαλωμένη. Ηθικό δίδαγμα. Ξέρεις Ιταλικά και δεν ξέρεις ότι ξέρεις. Η μούλια. Μόσκα. Στα Ιταλικά, Βασιλική μου, Μόσκα. Ξέρει Ιταλικά τούτος. Un po'. Pochissimo. Ciao, ciao. Ciao, mi chiamo Harry, come ti chiami? Mi chiamo Vicky. Ah, Vicky. Non è Vasiliki? Βασίλικα. Βασίλικα. Συντρί Βασιλικά μου Και μαζουράνα μου. Εσύ θα με χωρίσεις Λοιπόν. από τη... Έλα. Επειδή η διαδρομή είναι πάρα πολύ όμορφη και πραγματικά ο κόσμος αξίζει να δει τη διαδρομή που πηγαίνουμε, πες μου το αγαπημένο σου ιταλικό τραγούδι. Να σου πω αρέσκει μου το Vivo per lei e quando Και sai. εγώ με το 3D πατώ εικονικά το play και απολαύστε τη διαδρομή. Vivo per lei da quando sai, la prima volta l'ho incontrata. Βασίλη, και μου είναι λίγο ρομαντικό το τραγούδι που μας έβαλες. Πάρουμε έτσι κάτι πιο αλέκρο, ένα αγαπημένο τραγούδι είναι λίγο πιο αλέκρο. Είσαι σίγουρος? Θες να βάλω εγώ? Βάλε εσύ αλλά να χωρίσουμε. Θα προσπαθήσω. Έλα πάτε. Πάτα το εσύ την φορά. Πού είναι, τούτο? Να πατήσω. Πιο δίπλα, πιο δίπλα. Τούτο. Πιο δίπλα. Τούτο. Πας στην οθόνη. Vivo per lei. Λίγο ή πολύ, όλοι γνωρίζουμε την ιστορία της Ιταλικής πρωτεύουσας. Αυτοκράτορες, αρχιτεκτονικά επιτεύγματα, μόδα και φυσικά η τέχνη που αποτελεί σημείο αναφοράς στην παγκόσμια ιστορία. Ένιωσα σαν να την ξέρω χρόνια. Το μόνο που έμενε ήταν απλά να συστηθούμε. Πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο. Με τις οδηγίες του Pluton Travel και τον χάρτη στο χέρι, ξεκινάμε ως κλασικοί τουρίστες να εξερευνούμε τις αμέτρητες ομορφιές της πόλης. Από την παρέα μας δεν έλειπε η πολυταξιδεμένη Ιβελίνα Αντωνίου και τα κορίτσια της. Είμαστε στην οδό Via Veneto. Είναι μια οδός η οποία είναι πάρα πολύ διάσημη εδώ στη Ρώμη, γιατί ήταν στέκη των Αμερικάνων. Λόγω του ότι στην Ιταλία τα πιο παλιά χρόνια γινόταν μεγάλες χολικουτιανές παραγωγές, εδώ εσύχναζαν στάρ μεγάλων ταινιών. Μια και ανάφερα στάρ, σου είπα τώρα είσαι έναν αέρα. Έλα κοντά μου, έλα κοντά μου, έλα κοντά μου. Γρήγορα. Παπαράτσι, κρύβονται παπαράτσι. Τι συμβαίνει λοιπόν, άκου να δεις. Δαμέ που πατάς, εντάξει, μπορεί να ρίξει και η Μέρλιν Μωρό. Δαμέ. Δάλεις πελάρ. Όχι, αλήθεια σου λέω. Εντάξει, εγώ έχω πρόβα γιατί είναι το στέκι μας, με τον μεγάλο ηθοποιό. Τα λέμε σε λίγο γιατί έχουμε να κάνουμε πρόβα. Τρέμε Ναόμι. Παρ' όλα αυτά, έλα εδώ, γιατί δεν συστηθήκαμε. Δεν συστηθήκαμε πιο πριν. Come ti chiami? Ευγενία Ηλιοπούλου. Ευγενία Ηλιοπούλου. Λοιπόν, η Ευγενία μας είναι η τυχερή που έχει κερδίσει τον διαγωνισμό του Pluton Travel. Γιατί ναι, κυρίες και κύριοι, είμαστε και γενναιόδοροι. Το Pluton Travel κάνει διαγωνισμούς και κερδίζει κόσμος και ζει ανεπανάληπτες εμπειρίες. Αλλά γιατί μιλάω εγώ γι' αυτό, να μιλήσεις εσύ γι' αυτό. Περνάμε απέσια. Νομίζω φαίνεται, θα το δείτε κιόλας. Πώς θα μας αντέξεις, απορώ. Έτσι από το πρωί που είμαι μαζί σας, που ειλικρινά δεν μπορώ άλλο, δεν σας αντέχω. Δεν υποφερόμαστε. Όχι, γκρινιάζετε, φωνάζετε. Δεν γελάμε καθόλου. Ναι, τι άλλο. Όλα αυτά τα χάλια. Λοιπόν, και τώρα πάμε. Αυτό. Ξεκινήσαμε το tour. Ξεκινήσαμε το tour και έχω να σου πω ότι αυτό το ταξίδι κρύβει πολλές εκπλήξεις. Να αγχωθώ. Να μην αγχώνεσαι, μη φοβού κανένας. Εσύ ποιος είσαι είπαμε? Α, συγγνώμη, λάθος.
Κάθε δρόμος στη Ρώμη έχει τη δική του ιστορία. Ζωντανή πόλη με δυνατή ενέργεια και ανθρώπους με φινέτσα. Όταν κοιτάς από ψηλά, η Ρώμη μοιάζει με ζωγραφιά. Πιάτσα del Popolo ή αλλιώς πλατεία του λαού. Εντυπωσιακή με εκπληκτικά συντριβάνια λιονταριών και έναν οβελίσκο που κατατάσσεται στους παλαιότερους της Ρώμης. Βρισκόμαστε στην Πιάτσα ντε Σπάνια. Κατεβαίνουμε τη λεγόμενη Σκαλινάτα. Μια από τις πιο διάσημες σκάλες στον κόσμο. Γιατί δεν ομορφιά. Εκτός από την ομορφιά, δεν θα υπάρχει ένας σοβαρός λόγος για τον οποίο είναι διάσημη αυτή η σκάλα. Κάθε σκαλή που ανεβαίνεις χάνεις μισό κιλό. Πάμε. Να χάσουμε το μισό κιλό. Πώς είναι τα σκαλιά. Εσείς πήρετε να χάσετε κιλό, εγώ πάω από κανέναν τζελάτο. Τα 135 σκαλοπάτια του δημιουργήθηκαν με σκοπό να συνδέουν την εκκλησία με την πλατεία. Έχουμε προβλήματα σου. Τι παίρνας εδώ. Σας αρέσκει το που κάνεις, είναι. Οπ, χωρίς τα φιλικά. Πίσω μου είναι η περίφημη πλατεία Πιάτσα ντι Σπάνια. Μπροστά μου έχω την πιο ακριβή οδό στον κόσμο. Τυπικά, απλά πράγματα. Έρχεσαι με λεφτά και φεύγεις. Μπάκυρος τσαπένταρος. Είδες τίποτε ενδιαφέρον, δάμε? Είναι η πιο ακριβή περιοχή. Έτσι έχω ακούσει. Χαρή, Ναι. αγαπώ σε. Πόνο η κοιλιά μου, δεν μπορώ να φύγω. Αυτό είναι το αντίκο καφέ Γκρέκο, ένα από τα πιο διάσημα και τα πιο αρχαία καφέ που έρχονταν οι πλούσιοι και της υψηλής κοινωνίας. Θα αναρωτιέστε πού είμαστε. Είμαστε μέσα και πίνουμε καφέ φυσικά. Ναι, καλά. Απλά αρέσουμε. Έτσι που σύρνουν το κέρμα. Όχι, με σύρεις το κινητό. Πριν το σύρεις να σε ενημερώσω γιατί σύρνουν το κέρμα. Το πρώτο κέρμα είναι για να επισκεφτείς τη Ρώμη. Ξανά. Μάλιστα. Και το δεύτερο κέρμα είναι για να κάνεις μια ευχή όποια θέλεις. Να ρίξουμε το κέρμα μας. Θα ήθελα να μπω στο μυαλό σας και να ακούσω. Να ρωτήσω κάτι. Παίζει ρόλο το πόσο μεγάλο είναι το κέρμα, εννοώ σε αξία. Ήταν έτσι φίλε μου, να κόψω επιταγή να σύρω μέσα εγώ. Φίλε μου, εσύ ήρθες και να μας πεις αύριο να έπιανε η ευχή σου. Και πόσα λεφτά ρίχνουμε? Κοίταξε, φημολογείται ότι για κάθε μέρα που περνά βλέπεις πόσος κόσμος υπάρχει εδώ. Μαζεύονται 1.000 ευρώ και κάθε Δευτέρα μαζεύουν αυτά τα λεφτά και τα δίνει η κυβέρνηση σε φιλανθρωπίες. Εγώ θεωρώ ότι... Μπράβο, respect. Νομίζω είναι ώρα μας να ρίξουμε και εμείς κανένα. Λοιπόν, πορτοφόλια πάνω. Μπες λίγο μες στο μυαλό τους να ακούσουμε τι ευχή θα κάνουν. Να ξανακερδίσω το επόμενο ταξίδι του Pluton Travel. Να γνωρίσω τον Ιταλό μου.
να μην μου φάει ούλα μου τα λεφτά η γυναίκα μου, να του φάω ούλα τα λεφτά στα ψώνια. Τι ώρα είναι? It's travel time! Αν το πρωί η Ρώμη μοιάζει μαγική, τότε το βράδυ είναι η ίδια η μαγεία. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down, when you're straight. Ο καλύτερος τρόπος για βραδινή περιπέτεια είναι να μιλήσεις με κάποιον τόπιο. Πόσο μάλλον με οδηγό ταξί. When you're strange, when you're strange, when you're strange. Signore, per i turisti qui per la notte, quanti... Τελικά η παρέα με την Πελούτσι με ευνόησε. Φαρσί το ιταλικό μου. Vuoi trovare un pub o vuoi trovare un pub? Il pub stava qua a Piazza Venezia, via del Plebiscito, c'è lo Scholars Pub che è buono. Credo che mi piace molto che andiamo a mangiare una pizza e bere un vino di classe. Allora, per mangiare una pizza devi andare a Trastevere. Trastevere? Sì. Questo era Trastevere. Ci sono tanti ristoranti, no uno. No uno. La vita qui a Roma a che ora è finito? Per esempio night clubs, per esempio. Qua night club è alle 5 della mattina. 5 della mattina, no, non hai vista per... Night club, night, tu hai detto night, no discoteca, no discoteca. When you're strange, when you're strange. Alright, yeah. Κάμαμε τις βόλτες μας στη Ρώμη. Η πρώτη μέρα ολοκληρώθηκε. Και τώρα... Υπέροχοι δρόμοι που διανύσαμε και μαγαζιά μοναδικής αρχιτεκτονικής που επισκεφτήκαμε. Καλημέρα! Είμαστε στο πιο σημαντικό αξιοθέατο της Ρώμης, Κολοσσέο. Και πάμε να το δούμε! Κολοσσέο, το πιο εντυπωσιακό κτίριο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας που προκαλεί δέος στους επισκέπτες. Όταν κυκλοφοράς με influencers, ξέρεις ότι δεν θα χαθεί καμία ευκαιρία για μία φωτογραφία, πόσο μάλλον με το μοναδικό αυτό background. Επιβλητικό, με την ιστορία εκατοντάδων χρόνων σε κάθε πιθαμή του. Οι παρέες γράφουν ιστορία και οι δικές μας παρέες στο Travel Time γράφουν το δικό τους κεφάλαιο. Το μεσογειακό ταπεραμέντο βρήκε την θέση του στο πρόσωπο του Άντριου. Και η αγάπη για την γυναίκα του πήρε σάρκα και οστά γύρω από το Κολοσσέο με ένα παραδοσιακό γονάτισμα. Εγώ πιστεύω ότι έκανα το ίδιο λάθος πιο φορές. Άιντε και στα δικά μας. Το παράδοξο είναι ότι ξέρω Ιταλικά, έχω μελετήσει αυτήν την γλώσσα, έχω μελετήσει αυτήν την κουλτούρα. Είναι μια χώρα η οποία έχει περάσει έντονα στο υποσυνείδητο μου. Είμαι τρομερά συγκινημένος που την επισκέπτομαι. Μερικές φορές νιώθεις ότι έχεις ζήσει και έχεις περπατήσει σε δρόμους και μέρη που δεν έχεις πάει ποτέ, τουλάχιστον σε αυτή τη ζωή. Ίσως επειδή η Ρώμη για μένα είναι όπως τον έρωτα που φωλιάζει στην καρδιά σου. Εκεί που η καρδιά της πόλης χτυπά δυνατά, βρίσκεται η πιάτσα. Αφού είμαστε στη Ρώμη, είπαμε να μην αφήσουμε πιάτσα για πιάτσα.
Εντάξει, να μου κάνει τρομερή εντύπωση. Εκτός το ότι είναι τεράστιος χώρος δάμε. Ναι. Είναι τεράστια και ουρά ρε φίλε. Τι λες και τεράστια, και 2 χιλιόμετρα ουρά. Εντάξει, έρχεται σήμερα, μπαίνεις στην Κυριακή. Τι σημαίνει δηλαδή. Απλά αλλάσεις το εισιτήριο σου και πάει άλλη ημέρα πίσω. Οι ουρές χιλιόμετρων δείχνουν την αγάπη του κόσμου για τα μοναδικά αρχιτεκτονικά κτίρια. 12 μέρες μετά. Και ήρθε η ώρα του παιδιού. Ακούεις με. Ακούεις με ρε. Πολλά λίγο. Πολλά λίγο. Πολλά λίγο. Πόσο λίγο. Τόσο. Έλα μας το δάμε. Γυρνέζαμε. Θέλω να του κάνετε κερκίδα. Τώρα να ακούω τίποτε. Πότε. Τίποτε να ακούω. Είσαι έτοιμος. Είμαι. Πάμε. Ο χρόνος να ξεκινήσει από τώρα. Πρώτη λέξη. Πιάτσα. Πιάτσα. Πίτσα. Πιάτσα. Άνοιγε το στόμα σου. Πιάτσα. Πιάτσα. Ρώμη. Κόμμα. Ρώμη. Ομί. Ρώμη. Ομίρ. Ρώμη ρε. Ρώμη. Ρώμη. Μπράβο. Ρώμη. Τι βρες το. Ιταλία. Τόλεμη. Α. Άντριου. Α. Άντριου. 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 Όχι, θα πω και μου κατάλαβα. Πίτσα ρε, να μου καταλάβεις. Πίτσα. Gelato. Α, Gelato. να σου κεράσω. Gelato. Να σου κεράσω. Gelato. Κεράτο, είναι να μου πουλάλεις. Gelato. Τσε, Gelato. τσελ, Gelato. τσελ, Gelato. τσελάτο. Μπράβο. Ήβρα. Fiorentina. Ντε, αμέσως σου πω έτσι πράγμα. Πες μου ξανά. Fiorentina. Ποιο? Fiorentina. Φιόρκα. Florentina. Φλωρεντία. Ahora, Filip. Tortellini. Tortellini. Με φανάζεις κορί. Tortellini. Tortellini. Ξανά το δεύτερο. Κουρί. Το Te. χλε Te. Το Tellini. τελευταίο. Tortellini. τορτελίνι. Α, Ravioles. ρε, καταλάβετε. Ναι. Ναύκιο, Ravioles. ξανά. Να φιώ απόψε να με χύσω. Ravioles. Ravioles. Ραφκιόλες. Πατάτο σαλάτα. Σεντέντα, Non c'è problema qui, patato salata. στρατσατέλα, Patato salata. χορτοσαλάτα, Patato salata. πατατοσαλάτα. Παιχνίδι, διασκέδαση, ανεμελιά και γέλια, όλα όσα συνθέτουν το πάζολ του τέλειου ταξιδιού. Νικητής του παιχνιδιού η Βασιλική, που την άκουσαν μέχρι τη Φλωρεντία. Τάλγας, βαρύς, με βάρεσε. Οπ. Βάρεσε. Άντε πάμε ένα σωρινά με ρετζίν. Αφήσαμε κι εμείς το στίγμα μας στην καρδιά της πρωτεύουσας. Επόμενος σταθμός, η πανέμορφη Φλωρεντία. Buongiorno dall'Italia, καλημέρα people. Καλημέρα. Μα μόνον τόσο. Πού πάμε? Φλωρεντία. Πού πάμε? Φλωρεντία. Είναι και κάποιες εκδρομές που σε γυρνάνε στα μαθητικά τα χρόνια. Γαλαρία, κέφι και ενθουσιασμός. Να σας γνωρίσουμε την καινούργια μας φίλη που έχουμε κάνει εδώ στην Ιταλία, τη φίλη μας την Κέλλη. Θέλω να μας πεις ένα καλημέρα έτσι στα Ιταλικά. Η Κέλλη μας έχει ενημερώσει ότι θα είμαστε έναν 3ωρο μέσα στο λεωφορείο μέχρι να φτάσουμε σε εκείνη την υπέροχη πόλη. Μόλις τα ακούσαμε ότι 3 ώρες, μοιάζει κίνηση. Ήδη έχει περάσει μια ώρα.
Μέσα στο λεωφορείο μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Μπορούμε να τραγουδήσουμε, μπορούμε να χορέψουμε. Άντριου, δεν τραγουδάς. Δεν το ξέρω. Ασερεκέ ο Τσάβε. Και εχά. Και σου τζιτζιόδα. Είσαι 2 μέρες στην Ιταλία. Τι έχεις αποκομίσει μέχρι στιγμής? Ίσως είναι η πιο ιστορική πόλη που επισκεφτήκαμε. Έχει τόσα πολλά ωραία πράγματα να δεις. Ωραία κουλτούρα, πολλά ωραία παγόνια. Πολλά ωραία μακαρονάδα, πολλά ωραίος κόσμος. Shopping. Μπέργκερ. Δώκε μου 2 συμβουλές για κάποιους που ταξιδεύουν με τη γυναίκα τους στην Ιταλία για τα shopping. Με τι φέρατε μαζί σας. Λοιπόν, θέλω να ακούσω τι έχει μείνει από μια single γυναίκα. Λοιπόν, για να ακούσω. Ρούχα, παπούτσια, πίτσα, μακαρονάδες, τα μπέργκερ που φάγαμε εξαιρετικά. Και από τη Βασιλική δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Εγώ έναν ήταν να πω ότι πολύ ωραία Ιταλία. Επειδή είμαι σίγουρος. Η Φλωρεντία αποτελεί αξιοθέατο από μόνη της. Όπου και αν ακουμπήσεις το βλέμμα σου, βλέπεις την ομορφιά της φύσης με το ιστορικό κέντρο να σας μεταφέρει σε ένα μεγαλείο ιστορικού πλούτου και άφθονης τέχνης. Ένας ζωντανός πίνακας τέχνης σε ιστορικό καμπά. And dreams hang in the air. Μόλις έχουμε καταφτάσει στην Φλωρεντία, Φιρέντσε κατά τους Ιταλούς, το όνομά της το έχει πάρει από το φιόρε που σημαίνει λουλούδι και λέγεται έτσι γιατί η Φλωρεντία έχει ανθίσει στις όχθες του ποταμού Άρνου. Look at me standing here on my own again. Η Φλωρεντία είναι μια πόλη πολύ πιο ησυχή από τη Ρώμη. Οι άνθρωποι εδώ είναι πιο χαλαροί, μπορούν να πάνε στη δουλειά τους με το ποδήλατο. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh and cry. It's a wonderful, wonderful life. Μερικές φορές αναρωτιέσαι πού μπορεί να φτάσει ο άνθρωπος. Βλέποντας τη Φλωρεντία, καταλαβαίνεις ότι δεν υπάρχουν ανθρώπινα όρια. Βρισκόμαστε στην πλατεία Σάντα Κρότσε, αντίστοιχα και το όνομα της εκκλησίας πίσω μου, που σημαίνει Τίμιος Σταυρός. Μου έχει κάνει εντύπωση αυτό το επιβλητικό άγαλμα του Δάντι Αλιγκέρι. Είναι ο πιο σημαντικός ποιητής της Ιταλίας και ο ιδρυτής της Ιταλικής γλώσσας. Το πανέμορφο ντουόμου προκαλεί δέος με τις εντυπωσιακές διαστάσεις και τον πελώριο θόλο που μπορείς να απολαύσεις την θέα ολόκληρης της πόλης και των γύρω περιοχών αρκεί να ανέβεις τα 463 σκαλοπάτια. Λένε πως αν μπορείς να το ονειρευτείς, μπορείς και να το κάνεις. Πόσο εξωπραγματικό και πόσο όμορφο γίνεται έναν απλό περπάτημα στην παλιά Φλωρεντία, μόνο απλά να περπατάς και είναι μια εμπειρία. Εμείς τη σκέψη μας, τη φαντασία μας και την επιθυμία μας να ζήσουμε τους περιπάτους της Φλωρεντίας το έχουμε κάνει πραγματικότητα. Εάν θέλεις και εσύ να ζήσεις έναν όμορφο οργανωμένο ταξίδι, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να επισκεφτείς την ιστοσελίδα του Pluton Travel και να κάνεις το όνειρό σου πραγματικότητα. Σαν κόσμημα δεμένο σε καρπό, ο ποταμός Άρνο δίνει λάμψη σε μια πόλη γεμάτη ζωή. Oh, I need a friend to make me happy. Not so alone. Πώς μας φαίνεται η Φλωρεντία? Πάρα πολύ ωραία, νομίζω πάει μας πάει. Ναι, έναν Ιταλικό αέρα αν τον έχετε. Πολύ ρομαντικό, πάρα πολύ ρομαντικό. Ο ρομαντισμός κυλάει και ξεχυλάει, μη σας πω, και στα στενά και παντού. Τώρα είσαστε ενθουσιασμένες επειδή είσαστε στη Φλωρεντία ή είσαστε στην οδό με τα κοσμηματοπολία? Μα δε, γυάλισε τον ματούιν, τους ούλουσε, γυάλισε. Είναι συνδυασμός ρε χάρη μου. Θα σας πω μια πληροφορία που έμαθα όμως. Αυτά εδώ τα υπέροχα κοσμηματοπολία που βλέπετε, τα πιο παλιά χρόνια, ήταν κρεοπολία και ψαράδικα. Αν προσέξετε, ακόμα έχουν κρατήσει τις πόρτες που έκλειναν τα μαγαζιά.
Δηλαδή, για μένα που θόρες το δαχτυλιδάκι σου, μπορεί να σου έλα κύριε, πάρε το καλό ψάρι, κύριε. Ψάρια πουλάω, ψάρια πουλάω. Ναι, και να δούμε τι ψάρια θα πάρουμε. Για πάμε να δούμε τι γίνεται. Έτσι έχεις παραπονό, δεν που σε έφερα. Πού με φέρεις ρε? Στην πόρτα του παράδεισου. Μα συγγνώμη δηλαδή, λίγο πράγμα. Ένα λεπτό όμως, εγκλειστή. Εγκλειστή και βάλαν και κάντζελο μπροστά να με δοκεις μέσα. Δημιούργημα του Λορέντσο Κιπέρτη. Το όνομα Πόρτες του Παράδεισου το έχει δώσει ο Μιχαηλάγγελος. Γιατί όταν τις είδε, είπε είναι τόσο όμορφες που θα μπορούσε να είναι οι Πόρτες του Παράδεισου. Είναι όμορφες. Εντάξει, είναι εύκολα με στους σιδηρών επιστροφής. Αλήθεια! Έβρετε μου τον τυχερό! Η συνέχεια μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Εντάξει, είναι εύκολα με στους σιδηρών επιστροφής. Αλήθεια! Έβρετε μου τον τυχερό! Δείτε Ιταλό. Έλα μαζί μου, εντός δάμε. Ποιος μου σ' άρεσε, εντός δάμε, μου σ' άρεσε, εντός. Αντιπαντρεύεσαι. Ποιος. Τούτος. Η πολύ καλή φίλη και συμφοιτήτρια και συνάδελφος. Λες και δεν τελειώσαμε, Άις με κόρη να το λαλώ, να νιώθω μητσής. Γυρεύκει γαμπρό. Και ευκήγαμε στην κύρα, να είσαι βρω γαμπρό. Ρε, εγώ ναι. θέλω... Έλα, ήβρα σου. Έλα, καλησπέρα σας. Ένα λεπτό να σου βρω άλλο. Κι άλεξε, ποιον μου θέλεις. Έλα. Άμα, τούτον πας στα ποδήλα. Πούντο. Πίσω. Πούντο, ποιον. Sorry. Con questo ή con altro τρόπο θα την δώσουμε αλλά ιταλικά. Βασιλική, θέλεις να μιλούμε ιταλικά λίγο για να μην καταλαβαίνει κανένας τι λέμε. Προτιμώ να μιλάμε κάπως έτσι, γιατί δεν αντέχω άλλο να καταλαβαίνουν όλοι. Δεν μπορώ να καταλάβω τι πρόβλημα έχεις. Εσύ έχεις το πρόβλημα. Εσύ έχεις πρόβλημα. Έχεις πρόβλημα μεγάλο. Πού είναι τους? Τα ξεχατήκα. Τα ταξίδια λένε ότι σε κάνουν να νιώθεις παιδί. Εμείς και το νιώσαμε και το ζήσαμε. Το ταξίδι στη Φλωρεντία μας μάγεψε. Ώρα να επιστρέψουμε στη Ρώμη. Buongiorno Ρώμα. Το μεγαλύτερο δημόσιο πάρκο της Ρώμης είναι ο ιδανικός προορισμός για ένα χαλαρωτικό πρωινό περίπατο. Εγώ φόρεσα τα κάμελα ακτιβρούχα μου και με φινέτσα, όπως λένε οι Ιταλοί, βγήκα να το απολαύσω με την παρέα μου. Το πράσινο κυριαρχεί και οι βόλτες στα σοκάκια της καρδιάς απαραίτητες. Buongiorno, βρισκόμαστε στη Βίλα Πορκέζε και είναι ένα αρκετά μεγάλο πάρκο. Με τα πόδια είναι λίγο δύσκολο να το γυρίσουμε con i piedi και βράμε με την εταιρεία το Pici Piccio με tradizionali, παραδοσιακών ποδήλατων, mountain bike και ρίτσο. Το πιο εντυπωσιακό είναι το Riccio Max. Πάμε να πάρουμε ένα Riccio Max να γυρίσουμε το πάρκο.
Buongiorno signore e signore, ci siamo a Villa Borghese e facciamo poi la TUI. Tetratroco, tetrachimico, 4x4 wheel drive. Retro, το στο περκόνε που είναι εξήγησε μου. Εδώ καν του Κυπρέου τετράτροχο ποδήλατο δεν περιγράφω άλλο. Roundabout. Roundabout. Το roundabout του Κεσερού. Λοιπόν, τώρα ψάχνουμε τη λίμνη, να έχουμε να ακούσω ότι υπάρχει μια πάρα πολύ ωραία λίμνη εδώ στο Παρκό. Τι ωραία. Ardisco. Mi scusi signore, qui c'è una limni, un lake. Sì, laghetto. Laghetto. Allora, sempre dritto per questa strada. Questa? Questa, sempre dritto senza mai cambiare direzione, sempre dritto. Arriva alla fine, c'è sta un cancello di ferro e va dritto. Perfetto, non è lontano. Sono 5 minuti con questo. 5 minuti con questo? Anche meno. Grazie tante signore. Buongiorno. Είναι κάποια ταξίδια που σου μένουν χαραγμένα στο μυαλό. Η Ρώμη χαράχτηκε στην καρδιά μου. Μπορώ να πω ότι ξεκίνησε διαφορετικά η μέρα μας, γιατί διαλέξαμε έναν εναλλακτικό τρόπο γυμναστικής. Φτάνει το περπάτημα νομίζω. Φτάνει. Κάναμε αρκετά χιλιόμετρα περπατητή. Οπότε είπαμε να γυμναστούμε ρε παιδί μου. Έτσι ρε παιδί μου. Με τον έναν ή τον άλλο τρόπο. Άλλο τρόπο. Φορά κάτι φορά, ο Θεός ο ίδιος δεν με σταματά. Κάμνεις ωραία το μπουζούκι, ναι περνά. Είμαστε στην πρώτη τελευταία μέρα, εδώ στη Ρώμη, σε ένα ρωμαϊκό επεισόδιο. Όντως ρωμαϊκό επεισόδιο. Πάμε την πίτσα μας, έφαμε το σπακέτσι μας, το αλπέντε, πιάμε το κρασάκι μας, πήγαμε τους περιπάτες μας. Αγιά, φίλε να χαρούν. Δεν θα το ήθελα, αλλά φίλε Άντριου, όλα τα ωραία κάποτε τελειώνουν. Έτσι! Ναι, αλλά έρχονται άλλα καλύτερα. Και στο χέρι μας είναι. Θέλω κι εγώ να δράξω την ευκαιρία με το δικό σας ευχαριστώ. Να ευχαριστούσα το Pluton Travel. Μάλιστα. Που έκανε εκείνο το διαγωνισμό στο Instagram και βρέθηκα εγώ ξαφνικά με 5 αγνώστους να κόβω βόλτες μέσα στη Ρώμη και ειλικρινά να γίνω μια παρέα από το πουθενά. Και ξέρω ότι όχι μόνο θα σας δω στην Κύπρο, αλλά θα ψάξω και θα κλείσω άλλα εισιτήρια να δω και σε άλλα travel time μαζί σας. Και τώρα θέλουμε ένα χειροκρότημα, ένα για την Ευγενία και στο τιμόνι να μην... Και ένα μεγάλο χειροκρότημα για το Pluton Travel που γεμίζει το κουτί των αναμνήσεών μας. Μετά τη βόλτα μας έκαναμε μια στάση να ανασάνουμε. Εν τω μεταξύ να πούμε του κόσμου που είναι η Βασιλική, παιδιά. Η Βασιλική μας ένιωσε μια άδεια θυσία σήμερα και μείνε στο ξενοδοχείο. Υπάρχουν ταξίδια που η ομορφιά τους σε ζαλίζει. Ένα τέτοιο είναι κι αυτό. Εμάς μας ζάλισε μεταφορικά και την Βασιλική κυριολεκτικά. Γι' αυτό και όλοι μαζί αποφασίσαμε να επισκεφτούμε ακόμα ένα αξιοθέατο της πόλης, ονόματι Εξωτερικά Ιατρεία Νοσοκομείου. Το ταξίδι έχει και τα πρόπτα του. Η φίλη μας Βασιλική, όπως είδατε στα προηγούμενα πλάνα, είχε μια αναγούλα, μια ναυτία, δεν ξέρω. Ότι ήρθαμε στο νοσοκομείο. Βασικά πες μας εσύ να που νιώθεις, δεν τα καταλαβαίνω. Δεν σου πω, έχω στομαχόπονο. Ήρθαμε εδώ μέσα στο νοσοκομείο, έφερε μας ο ταξιτζής. Πρώτο ρικόρσο, πρώτες βοήθειες. Πρώτο ρικόρσο, ναι. Μιλούν Ιταλικά, μιλούμε τους αγγλικά, συνεννόηση. Μίλησα Ιταλικά μέσα σε 2 λεπτά. Qualcuno che parla lo inglese. Nessuno parla inglese. Εντός ότι είναι άρρωστη λίγο. Η τελευταία μας νύχτα είχε όνομα και λεγόταν Επεισοδιακή. Ήρθε το ταξί ευτυχώς για να μας πάει σε τούτο μέρος. Πρέπει να πάμε στο Τραστέβερε, βία Μοροζίνη 30, αμπουλατόριο λέγεται, μπορεί να ανοιχτεί 24ωρο και έχει ένα γιατρό για μένα μαζί. Και θύμωσε μάτσο το γιατρό, μα perché non parlano italiano? Mi scusi που μιλούμε Ιταλικά. Signore, grazie tante. Αφού πήραμε το σκονάκι μας, συνεχίσαμε την ξενάγησή μας στους φωτισμένους δρόμους της Ρώμης για να βρούμε το αξιοθέατο Φαρμακείο. Τέλος καλό, όλα καλά. Όμως και εμείς είμαστε έτοιμοι να γυρίσουμε πίσω, γνωρίζοντας πλέον και το Ιταλικό σύστημα υγείας.
Λένε πως δεν πρέπει να ταξιδεύουμε για να ξεφύγουμε από την ζωή, αλλά για να μην μας διαφύγει η ζωή. Το ταξίδι στην αιώνια πόλη ήταν ένα ταξίδι ζωής και εμπειρίας. Κάθε βήμα και μια ανάμνηση, κάθε ανάσα και μια μνήμη. Μια πόλη γεμάτη από ομορφιές, ιστορία, τέχνη και πολιτισμό. Ρε, είσαι δαμέ, θα τους τόπους να σε έβρω. Δαμέ είμαι. Νομίζω έχω πρόβλημα με τα κιλά μου. Να μου πεπάσινες. Όχι ρε, τι τσέντας. Αγχώνεσαι για τα πόσα κιλά να πάρεις μαζί σου. Ναι. Να σε λαπορτάρουν στο αεροδρόμιο. Να μου να σου κάνω, εγώ έχω τη Samsonite Pixon και λαλεί μου πόσα κιλά έχω μαζί μου πάντα. Τι εννοείς? Τι εννοώ? Πατάς το κουμπάκι εδώ, απλά ζυγίζεις, την αφήνεις και σου λέει πόσα κιλά έχεις μαζί σου. 23,8. Χαλαρός και ωραίος. Καλά, πώς μπορώ να την πιάω? Σε όλα τα καταστήματα Κώστα Θεοδόρου βρίσκεις τη. Θέλεις να αλλάξουμε? Φυσικά και όχι. Αν τα ταξίδια με φίλους είναι μια μορφή θεραπείας, τότε εμείς κάναμε σίγουρα την καλύτερη ψυχοθεραπεία. Το Pluton Travel μας έδωσε τα φτερά του και εμείς πετάξαμε εκεί που οι αναμνήσεις κλείνονται σε ένα πολύτιμο σεντούκι ζωής. Σε αυτό που γράφει απ' έξω ταξίδια. Πόσα ακόμα χωράνε μέσα, θα το ανακαλύψουμε σύντομα. Πάμε να ζήσουμε Phuket, baby. Το λες και fast food. Γίναμε ένα αξιοθέατο. Hello, μάνα μου! Εντόσεις. Travel time! Χαλαρά. Αυτό θα πει διακοπές. Πέρα από την πλάκα, τούτα όλα που βλέπουμε είναι τα θαύματα της φύσης. Και 1, 2, 3. Έλα τα ζουζούνια. Είναι λίγο αλμυρά. Μόνο πρόβλημα. Έλα, Αλέξανδρε. We love Pluton Travel. Είναι χώρος ο οποίος να δυσκολευτείς σπηρικούμα να μπεις έτσι σχέδιο. Νικόλα, τι μπορούμε να κάνουμε για τον το βράδυ που είσαι επιτυχία μας? Σεντόνι. Πού είναι την πατάνια Θα μες την στη... ξεπάσουμε.